Το Ανεξάρτητο Ογκολογικό Συμβούλιο δημιουργήθηκε το 2010 και είναι μια ομάδα γιατρών διαφορετικών ειδικοτήτων, οι οποίες όμως έχουν όλες σχέση με την αντιμετώπιση του καρκίνου. Οι γιατροί που το αποτελούν συνεργάζονται στενά μεταξύ τους και με βάση την επιστημονική τους γνώση και τη μεγάλη τους εμπειρία χαράζουν το καλύτερο θεραπευτικό σχέδιο, το οποίο θα δώσει τα καλύτερα αποτελέσματα για το πρόβλημα του ασθενούς. Οι ειδικότητες που απαρτίζουν το Ογκολογικό Συμβούλιο είναι η Γενική Χειρουργική με 2 χειρουργούς ειδικευμένους στη χειρουργική ογκολογία, με η ακτινοθεραπευτική με έναν ακτινοθεραπευτή, η ογκολογία με έναν ογκολόγο, η ακτινολογία με έναν ή 2 απεικονιστές των ογκολογικών παθήσεων και βεβαίως, εφόσον χρειάζεται, παρίστανται γαστρεντερολόγοι, παθολογοανατόμοι κτλ. Ο ασθενής, υποβάλλοντας το φάκελό του στο Ογκολογικό Συμβούλιο, θα κερδίσει μια απολύτως σαφή διάγνωση και μια απολύτως σαφή θεραπευτική πρόταση, η οποία είναι κομμένη και ραμμένη στα μέτρα του. Από εκεί και πέρα μπορεί να εμπιστευτεί τη θεραπεία του σε εμάς ή να επιλέξει οποιοδήποτε γιατρό της αρεσκίας του, έχοντας όμως την πρότασή μας γραπτή και υπογεγραμμένη. Ουσιαστικά δηλαδή επισημοποιούμε με τον καλύτερο τρόπο την άποψή μας. Ο ασθενής, για να επικοινωνήσει μαζί μας, τηλεφωνεί στη γραμματεία ή σε μένα τον ίδιο, κατόπιν κλείνεται ένα ραντεβού, αξιολογούμε όλες τις εξετάσεις που διαθέτει, εκτιμούμε, εξετάζουμε κλινικά και τον ίδιο και παίρνει το πόρισμα γραπτό και υπογεγραμμένο σε 3 ή 4 ημέρες.